Καλημέρα κύριε Γιώργο. Καλημέρα. Είναι τιμή μας που είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Πρώτα απ' όλα, επί της ευκαιρίας, θα ήθελα να μάθουμε κάποιες πτυχές του χαρακτήρα σας που μπορεί να μην δεν ξέρουμε ούτε εμείς, αλλά ούτε ο κόσμος που θα μας δει. Πρώτα, ε, σπουδάσατε ηλεκτρολόγος μηχανικός. Στη συνέχεια ασχοληθήκατε με την εκπαίδευση. Ε, Σας λείπει ή το μετανιώσατε που φύγατε από το χώρο της εκπαίδευσης? Πώς νιώθετε γι' αυτό? Εντάξει, όπως ανέφερες, σπούδασα, ναι, η πρώτη μου επιλογή ήταν ηλεκτρολόγος μηχανικός. Αποφοίτησα από την Τεχνική Σχολή Πάφου στον κλάδο της ηλεκτρολογίας. Είμαστε 13 συμμαθητές. Νομίζω ήμουν ο μόνος που σπούδασε. Όχι, ακόμα ένας συμμαθητής μου. Εντάξει, μπορώ να πω δεν είχα άλλη επιλογή. Έπρεπε να πάω να ακολουθήσω τον κλάδο που είχα επιλέξει στην τεχνική εκπαίδευση. Που μπορώ να πω δεν ήμουν 100% σίγουρος ότι ήθελα να πάω τεχνική. Ήμουν μαθητής του πρακτικού. Μου άρεσαν τα φυσικές, μαθηματικά, χημεία, όχι μου άρεσε. Όμως, εντάξει, ήταν μια διαφορετική κατάσταση. Μιλούμε τώρα τη δεκαετία του 85-86 που παραπάνω σε απασχολούσε να εργοδοτηθείς, έτσι πήρα την απόφαση να ασχοληθώ με τα ηλεκτρονικά γιατί μου άρεσαν. Κατασκεύασα τον πρώτο μου ραδιοπομπόν όταν ήμουν στην ηλικία των 16 ετών. Μου άρεσαν οι κατασκευές, έχω πάθος με τις κατασκευές. Είναι κάτι που να δείτε εσείς μετά. Μετά οι επιλογές για να πάει να σπουδάσεις ήταν περιορισμένες γιατί δεχόμουν και την πίεση που την οικογένεια μου ότι πρέπει να βρεις μια δουλειά, να δουλέψεις, να ξεκινήσεις να πιάνεις λεφτά, να ζεις, να παντρευτείς, να κάνεις οικογένεια. Είχα την πίεση από νεαρή ηλικία. Αφού αποφοίτησα, καταδίκακα στο στρατό, έδωκα εξετάσεις, παγκύπριες εξετάσεις. Είχα περάσει και στην Ελλάδα κλάδων ηλεκτρολογίας. Νομίζω ήταν μια θέση, προσφέρονταν μόνο μια θέση για την τεχνική σχολή και είχα περάσει στο Ανώτερο Τεχνολογικό Ινστιτούτο, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε εσείς. Ήταν Ινστιτούτο στη Λευκοσία, τριετής φοιτησης που έδινε ένα ανώτερο δίπλωμα, δεν έδινε πτυχίο. Επέλεξα να πάω στο Ανώτερο Τεχνολογικό Ινστιτούτο. Ήταν η φοιτηση 3 έτη στα αγγλικά. Έτσι είχα μάθει και καλά τα αγγλικά. Μια γλώσσα η οποία μου αρέσει μέχρι και σήμερα. Δηλαδή, αν δεν ήμουν καθηγητής τεχνολογίας, αρχικά θα ήθελα να πάω αγγλική φιλολογία. Δύσκολα χρόνια, Λευκοσία, μόνος μου, χωρίς αυτοκίνητα, χωρίς τηλέφωνα, με μια μοτοσυκλέτσα. Είχα εργοδοτηθεί από μια μεγάλη εταιρεία Παρασκευαΐδης, από φοιτητής, εργάζομαι μαζί τους. Είχα δουλέψει στην κατασκευή του Γενικού Νοσοκομείου Πάφου ως ηλεκτρολόγος με την εταιρεία Παρασκευαΐδης και στο ξενοδοχείο Αμαθούς πάλι με την εταιρεία Παρασκευαΐδης. Και έτσι είχα αποκτήσει μια καλή σχέση με την εταιρεία, με τους ανθρώπους και αξίζει να πω ότι και στο τρίτο έτος που ήμουν στο Τεχνολογικό Ινστιτούτο ο εξωτερικός εξεταστής, γιατί είχαμε πάντα ένα εξωτερικό εξεταστή γιατί θα κάναμε μια κατασκευή ηλεκτρολογικής φύσης, ο εξεταστής ήταν ένας από τους πρώτους μηχανικούς του Παρασκευαΐδη, ο οποίος επέλεξε να έρθει να είναι ο ίδιος εξεταστής μου εμένα, γιατί με γνώριζε τα 3 χρόνια που εργάζομαι μαζί τους και γνώριζε ότι η δουλειά που ήταν να κάνω ήταν κάτι που είχε σχέση και με την εταιρεία.
τελειώνοντας το Τεχνολογικό Ινστιτούτο, κατατάγηκα στο στρατό, γιατί είχαμε το δικαίωμα να φοιτήσουμε πρώτα στο Τεχνολογικό και μετά να καταταγούμε στο στρατό. Τοποθετήθηκα στον πύργο της Λυρίας, που ήταν σχεδόν όλοι μου οι μήνες στο απομακρυσμένη περιοχή του πύργου, και μετά με δυνατή απόφαση ψυχής, με δάνειο να ξεκινήσω να πάω Αγγλία, γιατί η απόφαση του Τεχνολογικού Ινστιτούτου, επειδή λόγω και των Αγγλικών, ήταν πιο εύκολο να φοιτήσω στην Αγγλία. Πήγα Αγγλία, ξεκίνησα σπουδές μου να συνεχίσω ως ηλεκτρολόγος μηχανικός. Μετά παρουσιάστηκε ο κλάδος του σχεδιασμού τεχνολογίας και μου είχαν πει ότι είναι εύκολο να γίνεις παιδαγωγός. Κάτι μου με προβλημάτισε, γιατί εντάξει μου άρεσε ο κλάδος του ηλεκτρολόγου μηχανικού, αλλά πάντα είχα και την αγάπη μου για τα παιδιά, για τους μαθητές, να βοηθώ. Είχα πάντα το αίσθημα ότι επειδή εντάξει, δεν θέλω να πω είχα δύσκολα παιδικά χρόνια, ένιωθα ως κάτι. Κύριε Γιώργο, καλημέρα και από μένα. Καλημέρα. Τιμή μας που βρίσκεστε εδώ. Ας στραφούμε τώρα λίγο πίσω στον χρόνο. Κατάγεστε από τη Γεροσκήπου. Τι θυμάστε με αγάπη από τα παιδικά σας χρόνια? Από τα παιδικά μου χρόνια πάρα πολλά. Τις ομάδες που είχαμε στο ποδόσφαιρο, οι γειτονιές, οι 4-5 μεγάλες γειτονιές, να οργανώνουμε ομάδες, να κάνουμε συναντήσεις, ποδοσφαιρικές συναντήσεις στο κάτω δημοτικό, στο πάνω δημοτικό, στα δύο οικόπεδα της άλλης γειτονιάς, για να αναμετρηθούμε στο ποδόσφαιρο, τα ποδήλατα, ο περιπάτη με τα ποδήλατα στη θάλασσα, γιατί ως Γεροσκήπου η θάλασσα ήταν μόνο 7 με 10 λεπτά απόσταση από τα σπίτια μας. Το Παναγύρι της Γεροσκήπου, της Αγίας Παρασκευής, το Πάσχα στην πλατεία, τα παιχνίδια, οι καλές φιλίες που διατηρώ μέχρι τώρα με τους συμμαθητές μου, συγχωριανούς μου. Τούτα είναι μοναδικές αναμνήσεις, τις οποίες φέρω μέχρι σήμερα. Κύριε Γιώργο, θα θέλαμε να σε ρωτήσουμε, μετανιώσατε ποτέ το να φύγετε από το χώρο της εκπαίδευσης? Εντάξει, από το χώρο της εκπαίδευσης, ως εκπαιδευτικός, δεν μπορώ να πω ότι έφυγα. Είμαι στον χώρο της εκπαίδευσης, είμαι στα σχολεία. Έφυγα από το χώρο της τάξης, από τα έδρανα, από την έδρα, τον πίνακα, την άμεση επαφή με τους μαθητές. Όμως, να σου πω, στην Πάφων έχω 17 σχολεία. Έχουμε γύρω στους 7.000 μαθητές και 2.000 εκπαιδευτικούς. Τούτο που είπα προηγουμένως, να βοηθώ τους μαθητές, τα μωρά, τα παιδιά που έχουν ανάγκη. Γιατί πιστέψτε με, τα τελευταία 4-5 χρόνια βλέπουμε πράγματα τα οποία διαρωτούμαστε, δηλαδή αν τούτα τα μωρά πώς καταφέρνουν να επιβιώσουν και να αναδειχθούν και να προχωρήσουν στην κοινωνία. Και τούτο που κάνω εγώ στο γραφείο είναι να βοηθώ τούτα τα μωρά, να βοηθώ τις οικογένειες που εντάξει δεν είναι εκπαιδευτικά καθήκοντα, δεν ασχολούμαι πλέον με αναλυτικά προγράμματα, με θέματα τάξης, με θέματα πειραμάτων, με θέματα, αλλά ασχολούμαι πιο πολλά με τον άνθρωπο, με την καλλιέργεια του ανθρώπου, με τη συναισθηματική αγωγή, με το να νιώθει καλά ένας μαθητής που πάει σχολείο, με το να βοηθώ την οικογένεια του, να στηρίξω και τον μαθητή και την οικογένειά του. Το θέμα απουσίες, να νιώθω ότι ένα μωρό ταλαιπωρείται και να ξέρω τα προβλήματα. Το γραφείο ευημερίας, τη σχέση του μαθητή με την οικογένεια, με το γραφείο ευημερίας, και να έρχομαι και εγώ να στηρίζω τη σχέση, την προσπάθεια, για να δω το αποτέλεσμα ότι καταφέρει να ολοκληρώσει το γυμνάσιο, τις 3 τάξεις του γυμνασίου,
να ολοκληρώσει τις 3 τάξεις του Λυκείου για να μπορεί να προχωρήσει, που για μένα είναι τρομερή ικανοποίηση. Κύριε Γιώργο, ποιες αλλαγές θεωρείτε τις σημαντικότερες που σημειώθηκαν από τότε στην εκπαίδευση? Εντάξει, στην εκπαίδευση είναι αρκετά θέματα. Ας πούμε, το πρώτο παράδειγμα, το σύστημα διορισμού των εκπαιδευτικών. Ήταν παλιά ο κατάλογος που μπορεί να έχει κλάδο που είχε κατάλογο με 5.000 άτομα που αναμέναν σειρά διορισμού και ήταν 5.000 άτομα στο ίδιο κατάλογο. Τι ισχύει εκεί? Ισχύει όπως ισχύει και σε πολλές υπηρεσίες το πιστοποιητικό γεννήσεως. Δηλαδή, όσο πιο μεγάλος ήσουν, τόσο πιο πάνω στον κατάλογο ήσουν για να προχωρήσει να διοριστείς. Κάτι που είδαμε είναι ότι πολλοί κλάδοι που είχαν μεγάλο αριθμό εκπαιδευτικών μπαίναν να διοριστούν στα 59, στα 58 και διορίζονταν μόνο για 2 χρόνια. Εντάξει, τα άτομα τούτα σίγουρα θέλουν να διοριστούν, αλλά νομίζω γιατί αφιπηρετούμε στα 60, τώρα αφιπηρετούμε στα 65. Να μπει ένας εκπαιδευτικός, ένας συνάδελφος και να έχει μόνο 2 χρόνια υπηρεσίας ή 3 χρόνια υπηρεσίας, μέχρι που να επιμορφωθεί, να καταλάβει το εκπαιδευτικό σύστημα, έρχεται η αφιπηρέτηση του. Άρα, γνώσαμε ότι είναι πολλά λίγα που να προσφέρει. Αλλάξαμε και κάναμε το θέμα με τις εξετάσεις. Κάθε 2 χρόνια, όσοι ενδιαφέρονται να γίνουν εκπαιδευτικοί, δίνουν εξετάσεις. Βλέπουμε νέον κόσμο. Δηλαδή, βλέπουμε κόσμο να τελειώνει το πτυχίο του και σε 2 χρόνια να είναι διορισμένος. Έδωκε εξετάσεις, προσπάθησε, πήρε καλά αποτελέσματα, μπαίνει πρώτος στη σειρά. Άρα, δεν θα περιμένει να πάει τελευταίος και να διοριστεί μετά από 30 χρόνια. Άρα, τούτο που άλλαξε ήταν σημαντικό. Οι υποδομές στο σχολείο, εργαστήρια, νέα μαθήματα, πολλοί κλάδοι στις παγκύπριες εξετάσεις, νέοι εκπαιδευτικοί, νέα αναλυτικά προγράμματα, η ψηφιοποίηση που βάλαμε στα σχολεία, το ίντερνετ, η τεχνολογία άλλαξε τόσα πολλά τα πράγματα στην εκπαίδευση που γίνονται τρομερές καινοτομίες, τρομερές αλλαγές. Προχτές μιλούσα με την επιθεωρήτρια της βιολογίας και λέει μου, ας πούμε, να φέρουμε ένα λογισμικό τώρα, δεν θα μιλούμε για τα ανθρώπινα όργανα. Τώρα με τρισδιάστατο λογισμικό, οι μαθητές θα μπορούν να μπουν μέσα στους πνεύμονες, να περπατούν μέσα στον πνεύμονα και να βλέπουν τα διάφορα μέρη, μέσα στην καρδία, μέσα στο σηκώτη, να μπουν δηλαδή μέσα στο ανθρώπινο σώμα και να περπατούν να τα βλέπουν. Ενώ παλιά λέμε, κάναμε ένα πείραμα, δείχναμε στον πίνακα μια φωτογραφία, εξηγούσαμε κάποια πράγματα και εκείνον ήταν. Άρα η τεχνολογία άλλαξε πάρα πολλά το κομμάτι της εκπαίδευσης. Οι διορισμοί, τα αναλυτικά προγράμματα, οι υποδομές στο σχολείο. Άρα τούτα είναι τρομερές αλλαγές, θέματα τα οποία δεν τα είχαμε εμείς που είμαστε μαθητές. Και ως μαθητής, πώς ήταν τα μαθητικά σας χρόνια? Εντάξει, ήταν... Δηλαδή, αν ζούσε ένας που σας τη δεκαετία του 80 ήταν συμπαθητής, μετά να μου πει, κυρία, μα δεν μπορώ το σχολείο, ναι, έτσι ήταν τα σχολεία. Ήταν τάξη, ήταν περίπου 30 μαθητές και το μάθημα έγινε στον πίνακα. Πειθαρχία στο 100%, με το παραμικρό υπήρχαν τιμωρίες, δύσκολα, αλλά δεν ήταν τόσο περίπλοκα όπως είναι τώρα. Δηλαδή είχαμε τα μαθηματικά, ήταν 6-7 κεφάλαια, δεν υπήρχαν τα φροντιστήρια, εγώ δεν έκανα φροντιστήρια, έκανα μόνο αγγλικά και έκανα και λίγο προς το τέλος που ήταν να δω παγκύπριες. Δεν υπήρχαν τα φροντιστήρια, είχαμε πολύ χρόνο το απόγευμα. Εντάξει, όμως δεν είχαμε τις ανέσεις που έχετε εσείς τώρα στα σχολεία. Δηλαδή την κατίνα σας, υπήρχε η κατίνα, αλλά δεν είχαμε τούτη την ευκολία της κατίνας, του κινητού που έχετε εσείς, του ίντερνετ, του διαδικτύου, τα πάντα μπορείτε να τα βρείτε να στο χέρι σας ανά πάσα στιγμή, τις ευκολίες που έχετε. Ήταν δύσκολο για μας. Ήταν ένα λεωφορείο να πάρει τους μαθητές και έναν ήταν το λεωφορείο, έπρεπε να πάνε οι μισοί με το πρώτο
να έρθει πίσω να πάρει τους άλλους μισούς. Ποιο να πεις τώρα ότι έναν ήταν το λεωφορείο και να πρέπει να περιμένετε 25 λεπτά να πάρει τους μισούς και να ξανάρθει να πάρει τους άλλους μισούς και πρέπει να περιμένετε. Δεν είναι αποδεκτό. Όχι να κρυώσουν τα μωρά, όχι να κάνουν τα μωρά. Εντάξει, είμαστε λίγο πιο ευαίσθητοι τώρα. Εντάξει, τούτα τα θέματα. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να πω ήταν. Περάσαμε αρκετά καλά. Είχαμε το θέμα με τους πρόσφυγες το 1974. Θυμούμαι στο δημοτικό να έρθουν πολλά μωρά πρόσφυγες, να κλαίουν, να μην έχουν σπίτι, να μην ισκούν, να μένουν σε τουρκοκυπριακές κατοικίες, να είναι ταλαιπωρημένοι, να έχουμε συσίτιο που δεν το προλάβετε, που δεν το ζήσετε εσείς. Είχα συμμαθητές μου να κλαίουν, να με θέλουν να μπουν στην τάξη, να μας βάλουν να καθούμαστε με μωρά που δεν ήταν το σχολείο του, να τους βοηθούμε. Σε κάποιες χρονιές λειτουργήσε και απογευματινό σχολείο, γιατί ήρθαν και όλα τα μωρά στις ελεύθερες περιοχές και τα σχολεία μας ήταν για τα μωρά των ελεύθερων περιοχών. Φανταστείτε να έρθουν ακόμα τόσα στα ίδια σχολεία. Άρα οι χώροι δεν ήταν αρκετοί και έτσι λειτουργούσαν σχολεία και σε απογευματινό χρόνο. Κάποια μωρά πήγαιναν ένα απόγευμα σχολείο, το πρωί ήταν σπίτι. Άρα εντάξει, όμως μάθαμε να ζούμε με τις συνθήκες τούτες, να αγωνιζόμαστε, να μην τα παρετούμε και να προχωρούμε. Αυτό νομίζω έκανε μας και ως κοινωνία και ως ανθρώπους της εποχής της δικής μου πιο δυνατούς. Εντάξει. Κύριε Γιώργο, είστε επαρχιακός. Ήταν καθαρά δική σας επιλογή η επιδίωξη ή ήταν απλώς θέμα συγκυριών? Εντάξει, νομίζω ο στόχος μου εμένα όταν πιάσα το πρώτο πτυχίο ήταν να μπορώ να διοριστώ. Και αρχικά διορίστηκα σε έναν ιδιωτικό σχολείο στη Λέμεσο. Μετά διορίστηκα σε σχολεία δημόσια. Προχώρησα. Έκανα μεταπτυχιακό, έκανα μάστερ, υποτροφία. Μετά ξεκίνησα το διδακτορικό μου, το οποίο με δυσκόλεψε αναφάνταστα γιατί ήταν δύσκολο να φοιτάς, να ζεις, να εργάζεσαι στη χώρα καταγωγής σου, την Κύπρο, το διδακτορικό σου, το μάστερ σου να το κάνεις σε άλλη χώρα και σε άλλη γλώσσα. Ήταν πολλά δύσκολο. Ήταν μια εποχή που επαντρεύτηκα, χτίζα σπίτι, είχα ένα μωρό και να κάνω και ένα διδακτορικό που το διδακτορικό όποιος να το κάνει του λέω πάντα διδακτορικό είναι ένας μοναχικός δρόμος. Δεν μπορεί κανένας να σε βοηθήσει. Πρέπει να αναλάβεις τις ευθύνες σου, να το δεις πως ότι είναι ένα ταξίδι το οποίο πρέπει να κάνεις που μόνος σου και να καλύψεις τη διαδρομή πάλι μόνος σου. Άρα το διδακτορικό μου πήρε 8 χρόνια, ενώ κάποιος αν το έκανε full time θα το τέλειωνε στα 3 με 4 χρόνια. Μου πήρε χρόνο και αναφέρθηκα στο διδακτορικό στην ερώτηση σου, Ελεονόρα, γιατί ήταν εκείνο που μου έδωκε το διαβατήριο να προχωρήσω, να γίνω βοηθός διευθυντής, να γίνω βοηθός διευθυντής Α, να προκύψει μετά η προαγωγή του επιθεωρητή και έτσι προχώρησα σε αυτόν τον δρόμο, αλλά πάντα για την αγάπη μου για το μάθημα. Για να δείτε που την ημέρα που είχα γίνει στα 4 χρόνια που δίδαξα σε σχολείο, είχα αποσπαστεί στο Παιδαγωγικό Ινστιτούτο και εκπαίδευα, δίδασκα σε εκπαιδευτικούς που δίδασκαν το μάθημα τεχνολογία. Μετά ασχολήθηκα με τα αναλυτικά προγράμματα, γιατί ήταν ένα νέο μάθημα που δεν είχε ούτε βιβλία ούτε αναλυτικά προγράμματα. Προχώρησα με συγγραφή αναλυτικών προγραμμάτων, συγγραφή βιβλίων, μετά προχώρησα στη θέση του επιθεωρητή, είχα την εποπτεία όλων των σχολείων σε θέματα βιβλίων, αναλυτικών προγραμμάτων, επιμόρφωσης εκπαιδευτικών, επιμόρφωσης νεοεισερχόμενων εκπαιδευτικών. Μετά μου είχα δώσει και τη δημοτική εκπαίδευση, άρα εκπαίδευα και τους δασκάλους της δημοτικής εκπαίδευσης που ήθελαν να διδάξουν το μάθημα της τεχνολογίας. Και έτσι προχώρησα νέος εκπαιδευτικός, αλλά και με έναν τρομερό πάθος για το μάθημα μου.
Όμως το κομμάτι είναι επιθεωρητής, κάπου ένιωσα ότι με κούρασε γιατί ήμουν επιθεωρητής για 10 χρόνια. Γιατί ήμουν ο μοναδικός επιθεωρητής του μαθήματος και για να βλέπω όλα τα σχολεία Παγκύπρια έπρεπε να ταξιδεύω από την Πάφων, αφετηρία την Πάφων, σε όλα τα σχολεία της Κύπρου. Ήταν κάτι που το έκανα για σχεδόν 10 χρόνια και κάπου είχα πει ότι κουράστηκα στους δρόμους, να κινούμε στους δρόμους, υπουργεία. Και έτσι διεκδίκησα τη θέση του πρώτου λειτουργού και μόλις μου προσφέρθηκε η θέση ήρθα ως επαρχιακός στο γραφείο παιδείας Πάφου. Ναι, έχω καθήκοντα στο Υπουργείο Παιδείας, αναγκάζομαι να πηγαίνω 1 ή 2 φορές γιατί είμαι και υπεύθυνος της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Έχω όλα τα ιδιωτικά σχολεία που υπαριθμούν τα 42 και είμαι υπεύθυνος και για 750 ιδιωτικά φροντιστήρια Παγκύπρια. Είναι κάτι που μου τρώει αρκετό χρόνο, αλλά το μέλημα μου είναι η ανάπτυξη, η καλύτερη ανάπτυξη των 17 δημόσιων εκπαιδευτηρίων μέσης εκπαίδευσης που έχουμε στην Πάφο. Τούτη είναι η προσπάθεια μου. Και έτσι θεωρώ επικεντρώνουμε σε τούτο το καθήκον. Θεωρώ ότι δεν είμαι πλέον εκπαιδευτικός. Είμαι εκπαιδευτικός. Κύριε Γιώργο, όπως ακούσαμε, κατανοώ ότι έχετε μεγάλο φόρτο εργασίας. Αυτό σας στερεί καθόλου από την προσωπική σας ζωή και τον ελεύθερο σας χρόνο? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Όμως, όταν νιώθεις ότι προσφέρεις και κάνεις κόσμο χαρούμενο και νιώθεις ότι ήρθαν, ας πούμε, 3 μαθητές σήμερα και ζητήσαν τη βοήθεια σου και βοήθησες, η ικανοποίηση που νιώθεις το απόγευμα που τελειώνεις τον κύκλο εργασιών σου, η ικανοποίηση που νιώθεις ότι πρόσφερες, ρε παιδί μου, σε αυτόν τον μαθητή, σε αυτήν την οικογένεια κάτι, ανταμείβησε. Όμως, είναι έναν απαιτητικό πόστο εργασίας, γιατί όπως είπα και προηγουμένως μιλούμε για πάρα πολλές χιλιάδες μαθητές, για πάρα πολλές χιλιάδες εκπαιδευτικούς, για σχολεία, μεγάλες κτηριακές εγκαταστάσεις, που ό,τι συμβεί, ανά πάσα στιγμή έχεις την ευθύνη. Δεν μπορώ να πω ότι έχω το Σάββατο μου ελεύθερο να πάω να ασχοληθώ με κάτι άλλο, ούτε την Κυριακή, ούτε το απόγευμα. Πολλές φορές έτυχε μου να πάω στις πρώτες βοήθειες να δω ένα μαθητή που χτύπησε. Πολλές φορές έτυχε μου να με πάρει ένας γονιός απόγευμα ή νύχτα να μου πει ότι αύριο το πρωί θέλει να έρθει στο γραφείο μου να μιλήσουμε για το τάδε θέμα. Πολλές φορές να πάω στο γραφείο ευημερίας, πολλές φορές να πάω στην αστυνομία, να πάω στο Δήμο Πάφου, να πάω, τα οποία τούτα όλα σε καλλιτεχνικές εκδηλώσεις, σε διάφορα, ούτως ώστε ο προσωπικός χρόνος στα θέματα της οικογένειας, του σπιτιού, να περιορίζονται αρκετά. Όμως, ομολογώ να πω ότι τούτη προσφορά, επειδή με ανταμείβει και ως άνθρωπο, αλλά και επαγγελματικά και ψυχικά, αγνοώ το κομμάτι του χρόνου που τρώει από την προσωπική μου ζωή. Έτσι νιώθω περήφανος που μπορώ να βοηθώ τον κόσμο, μπορώ να βοηθώ μαθητές, μπορώ να βοηθώ παιδιά. Κύριε Γιώργο, εκτός γραφείου, με τι ασχολείστε τον ελεύθερο σας χρόνο? Μάθαμε και για την αγάπη σας για τα παλιά αυτοκίνητα. Ναι. Εκτός γραφείου, όπως είπατε στο Σάββα, πολύ λίγος ο χρόνος. Πολλές φορές που σκέφτομαι ότι πρέπει να κάνω κάτι στον γκαράζ μου με τα αυτοκίνητα μου, δεν έχω χρόνο, όμως τα αυτοκίνητα και οι μηχανές είναι άψυχα. Οι μαθητές που έχουν την ανάγκη τη θέλουν άμεσα. Σε θέλουν, ζητούν τη βοήθεια σου, άρα η αγάπη μου για τα αυτοκίνητα
έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Η οικογένεια, τα παιδιά μου, οι δύο μου γιούδες, το σπίτι, μπαίνουν λίγο σε δεύτερη μοίρα. Αγάπη για τα αυτοκίνητα τρομερή. Αγόρασα το πρώτο μου παλιό αυτοκίνητο όταν ήμουν 23 χρονών, ένα Morris, νομίζω πιάσα το 400 λίρες. Το είχε ο ιερέας της Λόφου στη Λεμεσόν και ήθελα να το πουλήσει και αγόρασα το με πολλά προβλήματα, αλλά το είδα ότι ήταν ένα άψυχο αντικείμενο που μου φώναζε βοήθεια, σώσε με. Και προσπάθησα να το αναπαλαιώσω στο βαθμό που μπορούσα, γιατί όπως σας είπα ήταν και το πρώτο μου αυτοκίνητο. Μετά όμως τούτες όλες οι εικόνες που έφερα από μαθητής, που το δημοτικό μέχρι το γυμνάσιο, τα αυτοκίνητα της γειτονιάς, το καθηγητό μου, τα παλιά αυτοκίνητα, τούτη αγάπη, και σύνδεσα το και με τις κατασκευές, γιατί σας είπα ότι αρέσουν μου οι κατασκευές, τα μηχανικά, τα κομμάτια. Είναι κάτι που για μένα μπορώ να πω ήταν μια έξοδος, έτσι, να ξεφεύγω λίγο από τούτον τα προβλήματα της καθημερινότητας, το στρες, την έντονη πίεση, γιατί πολλές φορές, εντάξει, δέχεσαι και αρκετές πιέσεις σε διάφορα ζητήματα που πολλές φορές πρέπει να ζυγίζεις τα πράγματα και σημαίνει ότι πάντα κάνεις κάτι, αλλά κάποιες φορές μπορεί να αντιληφθείς στην πορεία ότι δεν ήταν και το πιο σωστό που έκαμες. Όμως, τη συγκεκριμένη στιγμή, στη συγκεκριμένη κατάσταση, με τον τρόπο που το είδες, πήρες μια απόφαση. Και όμως σημαντικό είναι, φεύγω λίγο με τα αυτοκίνητα, είναι να νιώθεις ότι προσπάθησες, ότι έκαμες το 100% που μπορούσες. Τώρα δεν το και εγώ έτσι είμαι. Δεν θα έρθει καμιά φορά να πω ότι, ξέρεις, με τον τάδε περίπτωση μαθητή έπρεπε να κάνω και τούτο και τούτο. Αν το είπα, σημαίνει δεν το είχα υπόψη μου ότι έπρεπε να το κάνω. Δεν υπάρχει περίπτωση να νιώθω και να ξέρω ότι πρέπει να κάνω και κάτι άλλο και να πω θα το κάνω γιατί βαριέμαι ή δεν έχω χρόνο. Όχι, χρόνο και θέληση θα βρω να το κάνω. Θα πιάω χρόνο από οπουδήποτε άλλο που τα άψυχα αυτοκίνητα τα οποία υπεραγαπώ και θα το κάνω. Θα πιάω λίγο χρόνο από το κομμάτι της οικογένειας, του σπιτιού και θα το κάνω. Τώρα, δημιούργησα τον πρώτο όμιλο κλασικών οχημάτων Πάφου το 2004. Το πρώτο μου μέλος ήταν ένας συνταξιούχος Εγγλέζος, τον οποίο είδα στην Κάτω Πάφο με την κυρία του και κάθετο στο μόλο στην Κάτω Πάφο και τρώει παγωτών με το παλιό του αυτοκίνητο. Και όπως περνούσα και εγώ σταμάτησα και γνώρισα τον άνθρωπο και είπα ότι θέλω να κάνω μια λέσχη κλασικού αυτοκινήτου και είπε μου ενδιαφέρομαι και ξέρω άλλους 3-4 φίλους μου συνταξιούχους και να κανονίσουμε να βρεθούμε μια μέρα να κάνουμε τον πρώτο όμιλο. Και ξεκινήσαμε έτσι σιγά σιγά τα πρώτα μας βήματα μέσα του 2003 και το 2004, νομίζω Γενάρη του 2004, κάναμε την πρώτη μας συνεδρία με τον όμιλο κλασικών οχημάτων Πάφου. Παρεμένω ακόμα ως επίδημος πρόεδρος. Βοήθησα πάρα πολλούς φίλους, γνωστούς, άγνωστους που με παίρνουν τηλέφωνο να αναπαλαιώσουν αυτοκίνητο ή μοτοσυκλέτα, να το εγγράψουμε στον όμιλο κλασικών οχημάτων Πάφου, να πάρει όλα τα πιστοποιητικά ότι το αυτοκίνητο είναι κλασικό, αντίκα, ούτως ώστε να δικαιούται κάποιες φοροαπαλλαγές, κάποιες απαλλαγές που το τμήμα οδικών μεταφορών και να απολαμβάνουν το κλασικό τους όχημα. Άρα προσπάθησα με αυτόν τον τρόπο να καλλιεργήσω μια κουλτούρα στην αγάπη του κλασικού αυτοκινήτου και ευθαρρύνα και αρκετούς νέους να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο ενδιαφέρον του αυτοκινήτου, της μηχανικής της μοτοσυκλέτας και να οργανώνουμε αρκετά events και στην Πάφο αλλά και να λαμβάνουμε και μέρος σε άλλες πόλεις που άλλους ομίλους. Κύριε Γιώργο,
Ποια είναι η σχέση σας με τα παιδιά σας και ξέρουμε ότι ο μικρότερος σας γιος, ο Σοφιάνος, εντάχθηκε τελευταία, αν δεν κάνω λάθος, στην καλαθοσφαιρική ομάδα του Προθυμηθέα στην Πάτρα. Αυτό το μικρόβιο το πήρε από εσάς? Η σχέση μου είναι άψογη. Που μωρά τους συμπεριφέρουμε όπως που να ήταν μεγάλοι, ενήλικες. Δεν τους μίλησα καμιά φορά μοριστικά, ότι ήταν μωρά. Πάντα ήταν ο Σοφιανός και ο Δημήτριος και μιλούσαμε πάντα ως άντρες. Και τούτον επιδίωξα το. Δεν ήθελα να μωρά. Εντάξει, σίγουρα ήταν μωρά, σίγουρα έκαναν τα λάθη τους, σίγουρα έκαναν τα αστεία τους, σίγουρα είχαν την ανάπτυξη, αλλά οι συζητήσεις μας τους αντιμετωπίσα πάντα ως ενήλικες. Δηλαδή έκαναν μια καλή συζήτηση. Και μέχρι και σήμερα καθημερινά έχουν την ανάγκη να μιλούν με τον παπά τους, να συζητούμε. Ο μεγάλος μου γιος είναι φοιτητής, σπουδάζει βιολογία. Ναι, έτσι ήταν αποφάση δική του. Είναι ένα δύσκολο εκπαιδευτικό σύστημα, όμως επειδή ο ίδιος το αποφάσισε, ο ίδιος το ήθελε, πήγε, προσπαθεί, αγωνίζεται, πίστεψε ο ίδιος ότι πρέπει να τελειώσω, ότι πρέπει να τα καταφέρω. Και τούτο που έλεγα στην επικοινωνία, καθημερινή επικοινωνία. Γιατί και εγώ έπερασα ως φοιτητής, σε ξένη χώρα. Εν είχα όμως τον παπά μου ή τη μάμα μου να με πιάνουν κάθε μέρα τηλέφωνο, να με καθοδηγούν. Εβίωσα τα από μόνος μου, προσπάθησα από μόνος μου, επάλεψα από μόνος μου και έφτασα να πετύχω και να που επέτυχα. Όμως επειδή τώρα εγώ νιώθω ότι μπορώ να βοηθήσω το γιο μου και οποιοδήποτε άλλο μαθητή, και πολλές φορές λέω μου, μα ούτε γιος σου να ήταν τόσο μαθητής. Δεν το βλέπω καμιά φορά έτσι. Όταν μπορώ να βοηθήσω κάποιον, θα το βοηθήσω όπως που να ήταν γιος μου, όπως που να ήταν παιδί μου. Και τον κάνω πάντα. Δεν σταματώ. Και ο πιο παραβατικός μαθητής να είναι, έχω περιπτώσεις παραβατικών μαθητών, σε σημείο που μπορώ να πω ότι κάποτε μπορώ να παρανομήσω και σε κάποια πράγματα για να το βοηθήσω. Άρα, τούτον κάνω. Τούτη βοήθεια και στα παιδιά μου, αλλά και σε όλους τους μαθητές και μαθήτρες που θέλουν τη βοήθεια μου. Και έτσι η επικοινωνία που έχω μαζί τους είναι καθημερινή. Ο Σοφιανός από την πρώτη λυκείου ασχολήθηκε με τον μπάσκετ, έχει και το ύψος, που το δημοτικό ήθελε ποδόσφαιρο. Στο ποδόσφαιρο εγώ του είπα γιατί ήξερα, έβλεπα ότι να ψηλώσει. Εν του είπα καμιά φορά όμως, είναι το ποδόσφαιρο για σένα να ασχολείσαι με τον μπάσκετ. Άφηκα τον επίεν κανένα χρόνο και σε κάποια φάση λέω του Σοφιανέ, γιατί δεν δοκιμάζεις και λίγο τον μπάσκετ, γιατί το κορμί σου να ψηλώσεις, να πάει σχεδόν 2 μέτρα, μπορεί το ποδόσφαιρο να προσφέρει, δοκιμάζεις και τον μπάσκετ. Και μπήκε για 3-4 μήνες, πήγαινε και ποδόσφαιρο, πήγαινε και μπάσκετ και που μόνος του ήρθε και είπε μου, παπά να μείνω στον μπάσκετ. Προχώρησε με τον μπάσκετ, ασχολήθηκε πάρα πολλά. Σε μια φάση πέρσι, όταν είχε παίξει σε κάποια παιχνίδια, δεν ξέρω, θυμούμαι ακριβώς ποιος τον είδε, τι τον είδα, μου είπαν ότι είναι καλά να τον πάρει και στην Ελλάδα να δοκιμαστεί σε κάποιες ομάδες της Ελλάδας, γιατί είναι διαφορετική η ανάπτυξη κάποιου που θέλει να ασχοληθεί με τον μπάσκετ στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Μίλησα εγώ με τις ομάδες και πέρσι το Πάσχα ο Προμηθέας Πάτρας ζήτησε μας να τον πάρουμε να το δουν τον Σοφιανό. Πήγαμε πέρσι, ήταν μια δοκιμασία η οποία εγώ ως παιδαγωγός δεν θα την έκαμνα σε κανένα μαθητή, όμως ήταν μια δοκιμασία που φαίνεται εντακτική των ομάδων. Είχαμε πάει, με ρώτησαν πότε φτάνουμε, είπα το φτάνουμε Πάτρα γύρω στις 2 το μεσημέρι και μου λέει ο προπονητής στις 6 έχουμε προπόνηση. Και λέω τι ώρα το θέλετε, λέει μου η ώρα 5 το θέλουμε στο γήπεδο. Ομά ψυχρά, 5 ήταν στο γήπεδο, το έδωσα φανέλα, μπήκε στο γήπεδο, είπε ο προπονητής μαζί μας ένας Σοφιανός από Κύπρο,
τις επόμενες 4-5 μέρες θα προπονείται μαζί μας. Και ξεκίνησε και προπονεί του. Δεν μίλησα με προπονητή, δεν μίλησα με κανέναν. Και ήμουν 4 ημέρες και έβλεπα τον Σοφιανό να παίζει μπάσκετ. Καμιά ανατροφοδότηση, τίποτε. Ούτε του Σοφιανού του είχαν πει κάτι. Και περίμενα την τελευταία ημέρα και ήρθε ο προπονητής και μου είπε: «Κύριε Γιώργο, αυτό που είδαμε εμάς μας κάνει». Όπως σας το λέω, έτσι μου το είπε ακριβώς. Και λέω του και εγώ: «Τι εννοείται, τον παίχτη που είδαμε μας κάνει, το θέλουμε για την ομάδα, αλλά τώρα δεν μπορούμε να δώσουμε τελική απάντηση. Θα δούμε και άλλους μαθητές και θα σας απαντήσουμε περί τα τέλη Ιουνίου». Περιμέναμε. Ο Σοφιανός, εμένα μου άρεσαν οι εγκαταστάσεις γιατί ήταν εγκαταστάσεις σε κεντρικές, είχαν το οικοτροφείο τους, το σχολείο τους, λεωφορείων. Υπήρχε αρκετός ελεγχός και νιώσα ότι υπάρχει μια ασφαλεία. Όμως να βγεις ένα μωρό 16, ένα μαθητή 16 χρονών να φύγει που κοντά σου, που την οικογένεια σου, τη λαμβάνεστε και η μητέρα του το ίδιο και ακόμα πιο έντονα τα συναισθήματα, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Όμως επειδή ήταν κάτι που ήθελε, ήταν κάτι που ένιωθε ότι μπορεί να τα καταφέρει, αναγκαστικά έπρεπε να του δώσουμε το πράσινο φως να προχωρήσει. Συναισθηματικά ήταν ένα δύσκολο καλοκαίρι γιατί έπρεπε να πάει να παίξει στην εθνική ομάδα Κύπρου για την ομάδα των 16, το U16 όπως το λέω, να απουσιάζει αρκετών καιρών και να έρθει μετά και σε 2 μέρες να πρέπει να σάσει τα πράγματα του να πάει στον Προμηθέα Πάτρας. Κύριε Κουτσίδη, όταν μάθατε ότι δόθηκε αυτή η ευκαιρία στο γιο σας να παίξει σε μια ελληνική ομάδα καλαθόσφαιρας, αντιδράσατε, ήσασταν δύσπιστος ή είστε από αυτούς που πιστεύουν ότι τα παιδιά είναι δανεικά στους γονείς και μετά την ενηλικίωση πρέπει να αφαιθούν να ανοίξουν τα φτερά τους? Εντάξει, σίγουρα πρέπει να ανοίξουν τα φτερά τους τα παιδιά και εγώ το ίδιο πέρασα, εντάξει, με άλλες συνθήκες. Σίγουρα χάρηκα, αλλά ήταν το θέμα της απόστασης. Δηλαδή, αν ήταν η ομάδα στην Κύπρο, ή πες στη Λευκοσία, ή στη Λάρνακα, ή στη Λεμεσό, κάπου, νιώθεις κοντά σου. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή μπορεί να μπει στο αυτοκίνητο να πάει. Η απόσταση τώρα να μου πείτε, εντάξει, Αθήνα, είναι εύκολο να πάει σε Αθήνα. Όμως, σε άλλες 4-5 ώρες να πάει Πάτρα. 16 ετών δεν μπορεί να σκέφτεται με τον τρόπο που σκέφτεται ένας που 19-20 ετών και φοιτητής. Διαφορετικά σκέφτεται ένας 16χρονος, διαφορετικά σκέφτεται ένας 19χρονος. Όμως κράτησε την επαφή με τους γονείς του. Αυτό σας λέω, καθημερινά μιλούμε. Η τεχνολογία βοήθησε πάρα πολλά. Δηλαδή δεν θα μπορούσα να σκεφτώ ότι μακριά και μιλούμε μια φορά την εβδομάδα στο τηλέφωνο ή στέλνουμε επιστολή ο ένας του άλλου, θα ήταν πολύ δύσκολο να αποδεχτούμε. Όμως, εδόθηκε, θέλει να πάει, να προχωρήσει, αγαπά το, ικανοποίησε με που είπε «Παπά, θέλω να μείνω του χρόνου», που σημαίνει για να μου πει κάτι τέτοιο ο Σοφιανός, σημαίνει άρεσε του, ικανοποιά τον, θέλει το, θα προχωρήσει. Και έτσι εγώ, εντάξει, είμαι ικανοποιημένος, εντάξει, νιώθουμε λίγο το μακριά, σαν τώρα τα Χριστούγεννα να έρθει μόνο 3 μέρες, θα έρθει 23, τα 27 θα είναι Πάτρα πίσω και 27 απόγευμα να έχει προπόνηση. Και του είπα, και ο ίδιος δυσκολεύεται να το καταλάβει. Λέω του όμως πρέπει να πάει πίσω, η προπόνηση είναι προπόνηση. Ο προπονητής είπε μου, πάρ' τον 3 μέρες, 27 το θέλω. Δεν μπορείς, κάποια πράγματα δύσκολο είναι ένας 16χρονος να δουλέψει με τούτες τους περιορισμούς, να το αντιληφθεί. Όμως θα μπήκε σε αυτό το πλαίσιο των χρονοδιαγραμμάτων, της έντονης προπόνησης, της πίεσης, του αγωνιστικού, του κομματιού από νωρίς και ελπίζουμε να τα καταφέρει. Κύριε Γιώργο, να αλλάξω για πάλι το κλίμα. Παρατηρείτε εδώ και τα τελευταία χρόνια στις εξετάσεις, στα εξεταζόμενα μαθήματα των μαθητών, χαμηλές βαθμολογίες. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται
αυτόν το πράγμα, το γεγονός. Τα χαμηλά αποτελέσματα στις εξετάσεις, μιλούμε για τις πανκύπριες, για διεθνείς διαγωνισμούς. Εντάξει, υπάρχει Η χαμηλή όρη, ναι. χαμηλή μεσιόρη. Ναι. Εντάξει, πιστεύω ότι το εκπαιδευτικό σύστημα της Κύπρου και από την εμπειρία που έχω από άλλες χώρες είναι αρκετά ψηλό. Μπαίνει όμως το κομμάτι φροντιστήρια. Μπαίνει όμως το κομμάτι μαθητές με μεταναστευτική βιογραφία. Μπαίνει όμως το κομμάτι η παράμετρος πολλοί μαθητές με πολλές δυσκολίες και οικονομικές και μαθησιακές. Άρα και επειδή μιλούμε για ένα δημόσιο σχολείο, ένα ανθρώπινο σχολείο, ένα ανοιχτό σχολείο για όλους, που δεν μπορεί να διώξει κανέναν μαθητή, γιατί είναι καλός μαθητής, δεν μπορεί να του πει όπως το ιδιωτικό, δεν είσαι καλός μαθητής, δεν μου κάνεις, φεύγεις και που καταλήγεις, έρχεσαι στο δημόσιο. Άρα επειδή μιλούμε για ένα συμπεριληπτικό σχολείο, μωρά με ειδικές ανάγκες, μωρά ειδικής αγωγής, μωρά αλλόγλωσσα, τούτα όλα τα μωρά αντιλαμβάνεσαι ότι μπαίνουν σε μια τάξη. Ή στην πρώτη, ή στη δευτέρα, ή στην τρίτη μπαίνουν σε μια τάξη. Βάσει νομοθεσίας, κανένας μαθητής κάτω των 15 δεν πρέπει να είναι εκτός σχολείου. Άρα όλοι οι μαθητές μπαίνουν στα σχολεία. Αντιλαμβάνεστε ότι τα μωρά που έρχονται, είχατε ένα ζευγάρι γονιούς λίγο πριν έρθω στο σχολείο σας, και όταν τους εξήγησα τα μωρά που έρχονται από τη Συρία. Ξέρετε, λέω τους, ότι τα μωρά της ηλικίας των 13 με 16 που έρχονται που τη Συρία έρχονται στην Κύπρο δεν ξέρουν τι σημαίνει σχολείο. Δεν μπήκαν καμιά φορά σε τάξη. Γιατί τα τελευταία 15 χρόνια η Συρία είναι σε πόλεμο. Σχολεία δεν λειτουργούν. Δεν υπάρχουν σχολεία. Άρα ένα μωρό που στη Συρία που έρχεται μπαίνει στην τάξη την πρώτη μέρα που φτάνει στην Κύπρο και λέει ότι τόσο είναι εκπαιδευτικός, λέει ότι πρέπει να έχεις βαλίτσα, να έχεις βιβλία, τετράδια, δεν ξέρει τον λόγο που έδαμε. Δεν καταλαβαίνει τον λόγο που κάθεται σε μια τάξη και ακούει κάποιον να μιλά, τι είναι το διάλειμμα, τι είναι κατίνα. Αλλά τούτα τα μωρά δεν αφήνουμε τα εκτός σχολείου. Έρχονται μέσα στο σχολείο. Και καταλήγω στο κομμάτι μου είπες χαμηλό εκπαιδευτικό σύστημα. Άρα τούτα τα μωρά να γράψουν εξετάσεις. Εξετάζονται σε κάποια στιγμή. Άρα τούτα τα μωρά τα οποία έχουν τούτες τις ελλείψεις και εξετάζονται, τα βλέπω να έρχονται να χαμηλώνουν τον μέσον όρο. Εντάξει, υπάρχουν και άλλες παραμέτροι. Μπορεί, έτυχε να έχουμε δύσκολα γραπτά, να μπαίνουν δύσκολες εξετάσεις, να γίνονται κάποια λάθη, ερωτήσεις εκτός της ύλης. Υπάρχουν και τούτα. Αλλά το μεγάλο θέμα που δεν το βλέπουμε σε άλλες χώρες, Εσθονία, Σουηδία, Αγγλία, Γαλλία, Ιταλία, υπάρχουν οι μετανάστες, αλλά στον βαθμό που έχουμε εμείς. Γιατί εμείς μιλούμε για μια χώρα με 130 σχολεία, η μαζική προσέλευση μαθητών που χώρες που δεν μιλούν τα ελληνικά, σε 130 εκπαιδευτήρια, φαίνεται άμεσα στα αποτελέσματα. Ενώ σε μια χώρα των 8 εκατομμυρίων μαθητών, η προσέλευση μαθητών που μιλούν την γλώσσα διδασκαλίας είναι αμεληταία. Άρα φαίνεται άμεσα η διαφορά μας. Γι' αυτό βλέπουμε και τους διαγωνισμούς πίζα. Εκεί πρέπει να βελτιώσουμε κάποια θέματα, όπως είδαμε, να εντάξουμε κάποια θέματα στα αναλυτικά μας προγράμματα, ο τρόπος που μπαίνουν οι ερωτήσεις, ο τρόπος που διδάσκουμε κάποια μαθήματα πρέπει να αλλάξει για να προσαρμοστούμε σε τους διεθνείς διαγωνισμούς. Όμως τις πανκύπριες εξετάσεις, τις τελικές εξετάσεις οι οποίες γίνονται ενιαίες πλέον, το κύριο πρόβλημα νομίζω είναι ο μεγάλος αριθμός των ξένων μαθητών που μιλούν τα ελληνικά ως δεύτερη γλώσσα. Είναι που χαμηλώνει τους μέσους όρους. Που είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει, αλλά θέλει χρόνο. Δηλαδή
ένα μωρό που έρχεται στην πρώτη γυμνασίου και δεν μιλά καθόλου ελληνικά, στο τέλος της χρονιάς είναι να δώσει εξετάσεις. Άμα γίνον το μωρό να μας γράψει, να γράψει 2 και ο μέσος όρος των υπόλοιπων το 16, άμα βάλεις ένα 16, αν βάλεις ένα 2 μέσα στο 16, βλέπεις το μέσον όρο αμέσως έρχεται κάτω. Μπορεί να είναι μια καλή τάξη, αλλά γίνον το έναν το μωρό, χωρίς να θέλουμε να το μαύρο πινακίσουμε, γιατί δεν φταίει, γίνον το είναι σε περιπτώσεις που να έρθουν να χαμηλώσουν τους μέσους όρους. Πολλοί φωνάζουν, έχουμε πολλούς ξένους μαθητές, και αν τους θέλουμε και να τους κάνουμε, δεν μπορούμε. Το σχολείο είναι δημόσιο. Όλα τα παιδιά που είναι σε κυπριακό έδαφος δικαιούνται εκπαίδευση. Πρέπει να είναι στα σχολεία και στα νηπιαγωγεία και στα δημοτικά και στα γυμνάσια και στα λύκεια. Εντάξει. Άρα εμείς πιστεύουμε στην ένταξη των μαθητών, των παιδιών. Ναι, χαμηλώνει λίγο τους μέσους μας όρους. Ναι, δυσκολεύει λίγο την τάξη. Ναι, δυσκολεύει λίγο τον εκπαιδευτικό να παραδώσει το μάθημα του όπως θα ήθελε να το κάνει, χωρίς να έχει τους 5-10 ξένους μαθητές που θα το δυσκολέψουν, να το χαμηλώσουν το επίπεδο. Αλλά στο τέλος της ημέρας θέλουμε ενός κυπριακό εκπαιδευτικό σύστημα όλοι οι μαθητές που φοιτούν να έχουν τις ίδιες ευκαιρίες. Συχνά ακούμε να γίνεται λόγος για τις εκπαιδευτικές ανάγκες και λήψεις της επαρχίας μας. Τι πιστεύετε πως πρέπει να γίνει άμεσα σε τοπικό επίπεδο και πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος ενός επαρχιακού στο κομμάτι αυτό? Που στα εκπαιδευτήρια της Πάφου έχουμε περίπου γύρω στους 600 μαθητές πέραν της χωρητικότητας στον εκπαιδευτήριο. Άρα πρέπει να δημιουργήσουμε νέες τάξεις, νέων σχολείων, παλεύουμε για τη δημιουργία ακόμα ενός νέου γυμνασίου, που για να χτιστεί ένα νέο γυμνάσιο πρέπει να μπει στους προϋπολογισμούς του κράτους, του Υπουργείου πρώτα του κράτους, που για ένα νέο γυμνάσιο μιλούμε σε κόστος γύρω στα 7 με 9 εκατομμύρια. Άρα εξασφάλιση του χώρου, μια διαδικασία που παίρνει χρόνο. Όμως λάβαμε υπόψη μας την αύξηση του πληθυσμού, του μαθητικού πληθυσμού, γιατί όταν μιλούμε για αύξηση μαθητικού πληθυσμού, παράλληλα μιλούμε και για αύξηση εκπαιδευτικού πληθυσμού. Γιατί για να διδάξεις 580 μαθητές επιπλέον, σχεδόν 600, θέλεις και επιπλέον εκπαιδευτικών προσωπικών. Θέλεις επιπλέον εγκαταστάσεις. Δημιουργούνται διάφορα θέματα όπου το ένα φέρνει το άλλο. Άρα σίγουρα ο ρόλος του εκπαιδευτικού, του επαρχιακού γραφείου Πάφου, όχι μόνο εμένα, αλλά και της ομάδας που έχω στο επαρχιακό γραφείο και των τεχνικών υπηρεσιών και των ανθρώπων που έχω γύρω μου, είναι υψής της σημασίας. Γιατί το πρώτο πράγμα που να ρωτηθεί είναι από τον επαρχιακό, υπάρχει ανάγκη νέου εκπαιδευτηρίου. Πρέπει να ετοιμαστεί έκθεση, να πείσουμε το Υπουργείο Οικονομικών ότι ναι, υπάρχει τούτη αύξηση, να αποδείξουμε να πάμε πίσω 6 χρόνια στην πρώτη δημοτικού και να πούμε ότι σε 6 χρόνια τα μωρά της πρώτης δημοτικού, που ο αριθμός τους είναι περίπου τόσες χιλιάδες, τότε τα μωρά θα είναι στην πρώτη γυμνασίου. Άρα βλέπουμε ότι θα υπάρξει μια αύξηση. Γιατί για να χτιστεί ένα σχολείο θέλει περίπου 4 με 5 χρόνια. Γι' αυτό έρχομαι να πάω πίσω 6 χρόνια, ώστε να προλάβουμε και να δείξουμε ότι τούτη ανάγκη να συνεχίσει να υπάρχει. Έτσι ζητούμε νέα εκπαιδευτήρια, και από ό,τι ξέρω και στο σχολείο σας θα δημιουργηθεί παράρτημα τεχνικής σχολής που υπάρχει ανάγκη, όπως αναφέρθηκε, και ελπίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Έχουμε μπήσει και το Υπουργείο, αλλά και νομίζω και το Υπουργείο Οικονομικών. Θα προχωρήσουμε άμεσα με ανακοίνωση νέου γυμνασίου στην Πάφο. Κύριε Γιώργο, και για κλείσιμο τώρα, πώς οραματίζεστε το σχολείο του μέλλοντος? Το σχολείο του μέλλοντος. Ανοιχτό σχολείο, και όταν λέω ανοιχτό για όλους. Και για τους μαθητές, και για τους γονείς, και για τα άτομα τα οποία θέλουμε να τους δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Ανθρώπινο, δημοκρατικό
να καλλιεργεί μαθητές που να σέβονται τα ανθρώπινα δικαιώματα, που να αναπτύσσουν μια ταυτότητα η οποία θα τους δίνει τα εφόδια να προχωρήσουν στην κοινωνία, να γίνουν μέλη μιας κοινωνίας η οποία τους χρειάζεται, στην οποία θα μπορούν να ανταποκρίνονται και οι ίδιοι, αλλά και να είναι σωστοί άνθρωποι για να βοηθούν την κοινωνία όπου η κοινωνία θα τους στηρίζει. Άρα τούτος είναι ο στόχος του σχολείου. Έφτασα σε ένα σημείο να πιστεύω ότι η μάθηση μπορεί να έρχεται σε δεύτερη μοίρα πλέον στα σχολεία. Η διασύνδεση των μαθητών με την αγορά εργασίας, πολύ σημαντικό. Το ευζήν των μαθητών στο σχολείο, να νιώθουν καλά, η προσαρμοστικότητα των μαθητών. Τα skills τα οποία πρέπει να δώσουμε εμείς στους μαθητές. Η γνώση πλέον με το πάτημα ενός κουμπιού, όπως ξέρετε εσείς, με την τεχνολογία και με το artificial intelligence γίνονται αυτόματα όλα. Άρα πρέπει να καλλιεργήσουμε το σχολείο, να έχει προτεραιότητα να καλλιεργεί τούτους τους μαθητές, όχι μόνο ηλικίας 4 με 18, αλλά να δίνει τις ευκαιρίες σε όλους οι οποίοι θέλουν μια δεύτερη ευκαιρία και σε ενήλικες, όπως είναι τα εσπερινά σχολεία, εσπερινά γυμνάσια, εσπερινές τεχνικές σχολές, οι οποίες δίνουν την ευκαιρία να επιστρέψουν τα άτομα τούτα που δεν κατάφεραν να εξασφαλίσουν ένα απολυτήριο, να εξασφαλίσουν ένα απολυτήριο για να μπορούν να εργοδοτούνται και να νιώθουν χρήσιμοι στην κοινωνία την οποία ζουν. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στοιχείο. Και προς αυτή την κατεύθυνση νομίζω πλέον πρέπει να κινούνται τα σχολεία, αλλάσουν αρκετά και στα αναλυτικά αλλά και στον τρόπο διαπαιδαγωγής και εκπαίδευσης των εκπαιδευτικών, ώστε οι νέοι εκπαιδευτικοί που μπαίνουν να προσαρμόζονται πιο εύκολα και στις ανάγκες τις δικές σας, να γνωρίζουν τις ανάγκες της κοινωνίας, ώστε να λειτουργούν ως ένας συνδετικός κρίκος μεταξύ νεολαίας και αγοράς εργασίας. Αυτά είναι τα πιο βασικά στοιχεία χαρακτηριστικά που νομίζω πρέπει να έχει έναν ανθρώπινο και δημοκρατικό σχολείο. Κύριε Κουτσίδη, σας ευχαριστούμε πολύ που βρεθήκατε σήμερα στο Λύκειο και Τεχνική Σχολή Έμπας. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μας που δεχτήκατε αυτή την πρόσκληση και παρευρεθήκατε σήμερα εδώ. Ευχόμαστε κάθε καλό σε εσάς και στην οικογένειά σας. Και εγώ εύχομαι κάθε καλό σε εσάς. Ήταν μια άψογη, ένα άψογο 40 λεπτών. Είχα την ευκαιρία να σας γνωρίσω από κοντά, να ανταλλάξουμε τούτες τις εισηγήσεις, εντυπώσεις, απόψεις που έχω και εγώ ως επαρχιακός. Να ξέρετε πάντα ότι οποιαδήποτε στιγμή με χρειαστείτε, τα σχολεία, οι μαθητές, είμαι πάντα δίπλα σας. Δεν θα σταματήσω σε καμιά στιγμή να προσπαθώ. Τα κλαστικά αυτοκίνητα έρχονται σε δεύτερη μοίρα. Άρα η προτεραιότητα είστε εσείς, η παιδεία, το μέλλον του τόπου μας, το μέλλον της Πάφου, το μέλλον της κοινωνίας. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε.